Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ωραίο κέικ με κακάο, εύκολο πολύ. Θα το ευχαριστηθείτε, είμαι σίγουρος, για τον απογευματινό καφέ σας. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα κάδο ενός μίξερ ή και με το χέρι γίνεται, θα βάλουμε 5 αυγά, 380 γραμμάρια ζάχαρη και θα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά να φρατέψουν και να ψιλοφουσκώσουν. Λοιπόν, εφόσον έχουν φουσκώσει λιγάκι, έχει φουσκώσει λίγο το αυγό μας με το γάλα, έχει ασπρίσει βασικά, θα βάλουμε λίγο αλάτι, 2 βανίλιες, ...250 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο είναι σε θερμοκρασία δωματίου, και θα συνεχίσουμε το χτύπημα τουλάχιστον για 5 λεπτά. ...500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μία κουταλιά μπέικιν επιπλέον, και αρχίζουμε σιγά σιγά και ενσωματώνουμε. ...290 γραμμάρια γάλα, και εφόσον πήρε όλο το αλεύρι, το αφήνουμε να χτυπηθεί καλά, τουλάχιστον για 5 λεπτά. Εφόσον το αφήσαμε 5 λεπτά, το αφήνουμε λιγάκι να στραγγίξει τώρα. Έχω βουτυρώσει μία φόρμα, την έχω αλευρώσει. Θα πάμε τώρα να ρίξουμε ωραία. Σε ένα μπολ θα βάλουμε λίγη από τη ζύμη μας. Εδώ έχω 20 γραμμάρια κακάο. Θα πάρουμε κακάο από εδώ, θα το βάλουμε σε ένα σωροκυράκι, γιατί δεν θέλουμε να έχει βόλους. Θα ανακατέψουμε λίγο. Εδώ θα βάλουμε 20-30 γραμμάρια γάλα, γιατί με το κακάο θα σφίξει πολύ η ζύμη μας και δεν το θέλουμε αυτό. Έτσι, οπότε βάζουμε λίγο γαλατάκι, 20-30 γραμμάρια, για να έχουμε την ίδια ζύμη με τη ζύμη που είχαμε στο κέικ μας. Βλέπετε, αυτό δεν θέλουμε στο κακάο, επειδή πάντα έχει κάνει σβόλους, κάνει μπιλάκια, δεν τα θέλουμε στο κέικ μας, οπότε το περνάμε από ένα κοσκινάκι, βάζουμε το υπόλοιπο από τα 20-30 γραμμάρια που σας είπα γάλα, ανακατεύουμε
Λοιπόν, θα το ρίξουμε στη μέση. Λοιπόν, και από πάνω θα βάλουμε πάλι, θα το καλύψουμε με κέικ, με κρέμα λευκή, βανίλια. Έχουμε αναμένο το φούρνο μας στους 150 βαθμούς. Αέρα. Και θα το βάλουμε τώρα να το ψήσουμε περίπου για μια ωρίτσα. Λοιπόν, το κέικ μας είναι έτοιμο. Το αφήνετε, κρυώνει, ξεφορμάρετε. Και τώρα μπορούμε να του βάλουμε λίγη άχνη ζάχαρη. Στην αρχή του βίντεο θα σας το δείξω και κομμένο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook, Μαγειρικές Απολαύσεις. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Έτσι, και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!